Γνωρίζετε τι είναι η εφαρμογή MyPhoto? Το MyPhoto είναι ένα κυβερνητικό σύννεφο ή αλλιώς cloud που έχει δημιουργηθεί για να ανεβαίνουν από επαγγελματία εξουσιοδοτημένο φωτογράφο οι φωτογραφίες σας, διασφαλίζοντας το αξιόπιστο της ημερομηνίας λήψης, καθώς επίσης και την προστασία των προσωπικών σας δεδομένων, αφού για να μπορέσει να τα ανεβάσει ο φωτογράφος πρέπει να συνδεθεί με τους επαγγελματικούς του κωδικούς τάξης NET. Μέσω της υπηρεσίας MyPhoto μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τις φωτογραφίες για τις εξής υπηρεσίες: για έκδοση αντικατάσταση δελτίων ταυτότητας Ελλήνων πολιτών, για την Εθνική Πύλη Αναπηρίας για ταυτότητα ΑΜΕΑ, για έκδοση άδειας εργασίας υγειονομικού ενδιαφέροντος, για ανανέωση άδειας οδήγησης, για έκδοση δελτίου εξεταζομένου ΠΕΓΠ και υποβολή αιτημάτων για το πιστοποιητικό επάρκειας γνώσεων για πολιτογράφηση. Αν απευθυνθείτε σε επαγγελματία φωτογράφο για τις φωτογραφίες σας, πρώτον, θα έχετε καλύτερη ποιότητα φωτογραφίας αφού εκείνος είναι κατάλληλα καταρτισμένος και αρμόδιος να το κάνει. Δεύτερον, σας δίνει την δυνατότητα και σας καθοδηγεί για να έχετε μια καλή στάση σώματος και γνωρίζει πώς να σας φωτίσει κατάλληλα ούτως ώστε να πληρεί η φωτογραφία σας τις απαιτούμενες προδιαγραφές. Τρίτον, είναι υπεύθυνος απέναντί σας ως προς το αποτέλεσμα για τις συνέπειες που θα έχετε για τυχόν απόρριψη. Τέταρτον, δεν θα καθυστερήσετε στο αστυνομικό τμήμα καθώς θα έχετε τις φωτογραφίες σας έτοιμες και θα επισπεύσετε την διαδικασία για τα όργανα της αστυνομίας. Τέλος, θα δώσετε δουλειά στο φωτογραφείο της γειτονιάς σας για να συνεχίζει να υπάρχει, να αποτυπώνει τις αναμνήσεις σας σε χαρτί, να σας αναπαλαιώνει τις φωτογραφίες με τον παππού, την γιαγιά και τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Στηρίξτε το φωτογραφείο της γειτονιάς σας